Μάλιστα, η ευεργετική επίδραση των φρούτων και των λαχανικών στη διάθεση και τα επίπεδα ευεξίας φαίνεται πως είναι πολύ ισχυρότερη όταν αυτά καταναλώνονται ομά. Σύμφωνα με τα νέα ευρήματα, τα οποία δημοσιεύονται αναλυτικά στην επιθεώρηση Frontiers in Psychology, άνθρωποι που καταναλώνουν μεγαλύτερες ποσότητες ομών φυτικών προϊόντων παρουσιάζουν λιγότερα συμπτώματα κατάθλιψης και άλλων ψυχικών παθήσεων, συγκριτικά με όσους τρώνε τα φρούτα και τα λαχανικά τους μαγειρεμένα, σε κονσέρβα ή γενικώς μετά από κάποια μορφή επεξεργασίας. Γιατί είναι πιο ωφέλιμα τα ομά προϊόντα σύμφωνα με τις 3 ερευνήτριες από το τμήμα ψυχολογίας του Πανεπιστημίου του Οτάγκο στη Νέα Ζηλανδία που εκπώνησαν τη μελέτη, τα ομά φρούτα και λαχανικά διατηρούν τα θρεπτικά συστατικά τους στη φυσική τους μορφή, επηρεάζοντας θετικά τη χημική ισορροπία του εγκεφάλου, άρα και τη διάθεση. Προκειμένου να καταλήξουν στο συμπέρασμα αυτό, οι 3 ερευνήτριες πήραν προσωπικές συνεντεύξεις από περισσότερα από 400 άτομα ηλικίας 18-25 ετών από τη Νέα Ζηλανδία και τη ΣΥΤΑΠ. Τα άτομα αυτής της ηλικιακής ομάδας, επισημαίνουν οι ερευνήτριες, τείνουν να καταναλώνουν ελάχιστες μόνο ποσότητες φρούτων και λαχανικών, ενώ παράλληλα ανήκουν στις ομάδες υψηλού κινδύνου για διάφορες ψυχικές παθήσεις. Οι συμμετέχοντες ερωτήθηκαν πόσα φρούτα και λαχανικά καταναλώνουν κατά μέσο όρο αλλά και ποια προϊόντα προτιμούν και σε ποια μορφή τα καταναλώνουν, ομά, επεξεργασμένα και ιόγκουρ. Λανδαπή. Αξιολογήθηκε επίσης η ψυχική τους υγεία, με τις ερευνήτριες να εστιάζουν κυρίως στα συμπτώματα της κατάθλιψης και του άγχους. Δεδομένου ότι είναι πολλοί οι παράγοντες που επηρεάζουν τόσο την ψυχική υγεία όσο και τις διατροφικές συνήθειες, οι ερευνήτριες έλαβαν υπόψη τους και άλλες παραμέτρους, όπως τα επίπεδα σωματικής άσκησης των συμμετεχόντων, το κοινωνικο-οικονομικό τους επίπεδο, το φύλο και ηλικία. Αλφαμέτωνο μελετώντας όλους τους παράγοντες συνδυαστικά, οι ερευνήτριες διαπίστωσαν μια ισχυρή συσχέτιση ανάμεσα στην κατανάλωση ομών φρούτων και λαχανικών και στην καλή ψυχική υγεία. Πιο συγκεκριμένα, όσο μεγαλύτερη ήταν η κατανάλωση αυτών των προϊόντων τόσο λιγότερα ήταν τα συμπτώματα της κατάθλιψης και τόσο υψηλότερα ήταν τα επίπεδα ευεξίας των συμμετεχόντων, καλή διάθεση, η ικανοποίηση από τη ζωή και η υγεία. Αντιθέτως, η κατανάλωση επεξεργασμένων φρούτων και λαχανικών, μαγειρεμένα, σε κονσέρβα, φάνηκε να συνδέεται μόνο με την καλή διάθεση αλλά όχι με άλλους δείκτες ψυχικής υγείας. Τα ομά φρούτα και λαχανικά παρέχουν περισσότερα μικροθρεπτικά συστατικά σε σύγκριση με τα επεξεργασμένα, πράγμα που πιθανώς εξηγεί την ισχυρότερη συσχέτιση που παρουσιάζουν με τη βελτιωμένη ψυχική διάθεση, γράφουν χαρακτηριστικά οι ερευνήτριες στη μελέτη τους. Ενδεικτικά, συστατικά όπως η βιταμίνη C και τα καροτενοειδή, τα οποία έχουν αποδεδειγμένη επίδραση στην ψυχική υγεία, είναι αρκετά ευαίσθητα, επομένως η έκθεση σε υψηλές θερμοκρασίες ή η κονσερβοποίηση ενδέχεται να οδηγήσουν στην καταστροφή τους και κατ' επέκταση να περιορίσουν την ευεργετική τους επίδραση. Τα 10 top φρούτα και λαχανικά για καλύτερη ψυχική υγεία σε δεύτερη φάση, οι ερευνήτριες αναζήτησαν ποια συγκεκριμένα προϊόντα παρέχουν τα μεγαλύτερα ωφέλη για τη διάθεση και τα επίπεδα ευεξίας. Τα 10 φρούτα και λαχανικά που ξεχώρισαν στη μελέτη μπορείτε να τα δείτε στη παρακάτω γκάλερι. Δείτε και αυτό, τύπη κατάθλιψη, τι είναι και με ποια συμπτώματα εκδηλώνεται πως θα διορθώσετε την κακή σας διάθεση στο λεπτό, κοιμάστε αργά τα βράδια, κάνετε κακό στην ψυχολογία σας. Κατάθλιψη υψηλής λειτουργικότητας, τα 7 πιο χαρακτηριστικά συμπτώματα.